τρία σημεία. Ένα είναι για τις μονομερείς ενέργειες, το δεύτερο οι συμμαχίες και το τρίτο οι κόκκινες γραμμές. Που νομίζω ότι ήταν που έβαλε Καλλιτρός πολύ σημαντικό. Για τις μονομερείς ενέργειες. Νομίζω ότι πρέπει να δούμε σε ποιο φόντο γίνονται αυτά τα πράγματα για να μπορέσουμε να απαντήσουμε στα άλλα. Το θέμα είναι αν θα πάμε σε μία διαχείριση του συστήματος, τη διαχείριση του συστήματος σε κρίση, έτσι, μία κυβέρνηση της αριστεράς, μια συμμαχική κυβέρνηση, να το δούμε αυτό, ή αν θα πάμε σε μία κυβέρνηση με στόχο την ανατροπή. Την άλλη μέρα δεν θα πάρουμε τα όπλα, αλλά λέω ότι θα έχουμε από συντονισμό την ανατροπή ενός ολόκληρου συστήματος, το οποίο έχει κάποια βήματα. Εάν έχουμε τη λογική της διαχείρισης της κρίσης, τότε θα μιλάμε και για άλλους τύπους συμμαχίες. Αν έχουμε την λογική της ανατροπής, θα μιλήσουμε για άλλες συμμαχίες. Δηλαδή, ο προσανατολισμός και ο στόχος της αριστεράς καθορίζει και την τακτική της. Λοιπόν, υπάρχει μια ολόκληρη συζήτηση μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ, σε όλες τις τοπικές, που ακριβώς βάζει αυτά τα ζητήματα. Υπάρχει ένα κομμάτι που θεωρεί ότι θα διαχειριστεί και μάλιστα είναι πολύ ητοπαθές. Λέει ότι δεν υπάρχει κίνημα, άρα τι να κάνουμε, άρα να πάμε σε συμμαχίες, άρα πρέπει να πάμε σε συμμαχίες που τώρα ξεκινάνε, που έχει να κάνει με τον πρόεδρο, άρα να πάμε την κυβέρνηση κλπ. Και υπάρχει ένα κομμάτι ολόκληρο που λέει ότι όχι, δεν μπορούμε να πάμε σε αυτά τα πράγματα, ότι δεν μπορούμε μόνο με τις εκλογές κλπ. Είναι μία μάχη που δίνεται καθημερινά σε όλες τις τοπικές Ελλάδας. Μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ, στα όργανα, στη βάση, παντού. Και είναι μία μάχη η οποία δεν έχει λήξει. Να είμαστε ξεκάθαροι. Ο χρόνος τελειώνει. Ναι, ο χρόνος τελειώνει. Κάποιος να επικρατήσει. Ο χρόνος τελειώνει, αλλά να πούμε κάτι, ότι αυτή τη στιγμή τόσο στο ΣΥΡΙΖΑ που δεν έχει ενιαία διαμόρφωση, έτσι, αλλά όσο και στα άλλα πολιτικά κόμματα, επειδή η κατάσταση είναι πάρα πολύ κρίσιμη, γεννιούνται πάντα ζητήματα, διλήμματα κλπ. Και όλοι θα μετρηθούμε σε αυτά τα διλήμματα, στις απαντήσεις που θα δώσουμε. Για τις μονομερείς ενέργειες, έχουμε πει ότι τουλάχιστον αυτό ανακοινώθηκε στη ΔΕΘ. Τα 11 δις το πρόγραμμα που έχουμε πει είναι μονομερείς. Δηλαδή θα το υλοποιήσουμε ανεξάρτητα από τους δανειστές. Για το ζήτημα του χρέους, ενώ έμπαινε ένα ζήτημα διαπραγμάτευσης, βγαίνουν διάφοροι βουλευτές και παρακαλώ, δεν είναι όλοι βουλευτές. Είναι συγκεκριμένοι βουλευτές. Είναι η σοσιαλιστική τάση, είναι σταθάκηδες, δηλαδή ήταν με την Δημάρ, δηλαδή μιλάμε για συγκεκριμένους βουλευτές, οι οποίοι είναι αλλαγή εχθές και προχθές τις μέρες τώρα, Παπαδημούλης, Σταθάκης, Μητρόπουλος, δεν είναι οποιοδήποτε βουλευτές. Έτσι είναι μια στάση. Από δεξιά πλευρά να τα λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Λοιπόν. Εκεί που μιλούσαν θα διαπραγματευτούμε το χρέος και να δούμε το ποσοστό του και αν είναι 5% κτλ. Πάλι ήρθε ο Τσίπρας και είπε διαγραφή του μεγαλύτερου μέρους του χρέους και διαπραγμάτευση για το υπόλοιπο με ρήτρα ανάπτυξη. Δηλαδή όταν θα έχουμε ανάπτυξη θα δούμε πώς θα πληρώνουμε το υπόλοιπο του χρέους. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ενώ υπάρχουν οι zigzag και ενώ βγαίνουν διάφοροι λαγοί, όταν βγαίνει ο Τσίπρας, αναγκάζεται να πει διαγραφή του μεγαλύτερου μέρους του χρέους. Δηλαδή αυτή είναι η επίσημη άποψη του ΣΥΡΙΖΑ. Τι σημαίνει αυτό στις συντροφικές δρόσεις? Ότι δεν μπορούν να περάσουν μια δεξιά προσαρμογή. Έχουν μεγάλη δυσκολία. Προσπαθεί το σύστημα να βοηθήσει τον Τσίπρα να κάνει μια δεξιά προσαρμογή και δεν μπορεί, γιατί ο κόσμος του ΣΥΡΙΖΑ αλλά και ο κόσμος που προσβλέπει στο ΣΥΡΙΖΑ ως ελπίδα δεν το αφήνει. Δηλαδή αυτό που λένε ότι έχει ο κόσμος που δεν είναι ΣΥΡΙΖΑ και λέει αν να μας φέρει τους Πασόκους, αν να κάνετε οι συμμαχίες, είναι, αν θέλει θα κάνουν δεξιά προσαρμογή ή όχι. Αυτό βοηθάνε οι συμμαχίες. Λοιπόν, το σύστημα πιέζει το ΣΥΡΙΖΑ να κάνει δεξιά προσαρμογή. Το ότι δεν μπορεί να την κάνει, πάει και έρχεται, πάει διαρκώς, είτε γίνεται σφαγή μέσα στην κεντρική επιτροπή, στις τοπικές κτλ. Είναι γιατί ο κόσμος και ο μέσος του ΣΥΡΙΖΑ και απ' έξω, η βάση δηλαδή του κόμματος, δεν μπορεί να το δεχτεί. Και εδώ δεν έχει να κάνει με πλειοψηφίες, με ψηφίες, προσέξτε. Ακόμα και από την πλειοψηφία που είναι με τον Τσίπρα κτλ. Ο κόσμος από κάτω αρνείται να πάει με αυτά που ακούει του Σταθάκη, ας πούμε. Λοιπόν, επομένως, θεωρώ ότι και οι ενέργειες μονομερείς, πόσες θα γίνουν και αν θα γίνουν, και οι συμμαχίες αν θα γίνουν και ποιες θα γίνουν, έχει να κάνει με τη βάση του κόμματος. Εάν θα αντιδράσει η βάση του κόμματος, αν θα εμποδίσει η βάση του κόμματος
Και άρα έχει να κάνει με όλους εμάς πώς θα οργανωθούμε και θα οργανώσουμε μια συμμετοχή και ενεργητική μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ για να μην περάσουν αυτές οι απόψεις και οι ιδέες και οι προτάσεις που γίνουν από κάποιο κομμάτι στελεχών. Και να φτάσω στο τελευταίο σημείο που νομίζω καθοριστικό. Οι κόκκινες γραμμές. Θα σας πω το εξής. Το 1974 όταν βγήκαμε, μιλάμε για ένα εργατικό κίνημα το οποίο δεν είχε συνδικαλιστές, δεν είχε σωματεία, οι συνδικαλιστές ήταν στις φυλακές, άρα δεν είχαν σχέση με τους χώρους, και ξεσπάει ένα κίνημα από το 1974 έως το 1979, το οποίο μιλάει για μακροχρόνιες, για μεγάλες απεργίες. Ο Πάνος εδώ Μπαλαχτάρης έγινε εμπορική, 39 μέρες απεργήσανε, γιατί μετακύλησαν το ωράριο από τις 7 του πήγαν σε 7.30 και πήγαιναν αύριο 3 και 3.30. Για μια μετακύληση μισής ώρας, 39 μέρες απεργία. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Φοβερή αυτοπεποίθηση του εργατικού κινήματος. Το εργατικό κίνημα 74-79, βγαίνοντας από τη Χούντα, έλεγε ότι εγώ θέλω πίσω αυτά και αυτά και αυτά και αυτά. Και η αστική τάξη αποδέχθηκε την ήττα της. Το 81 όταν ήρθε και έκανε τις μεταρρυθμίσεις στο ΠΑΣΟΚ, δεν τις έκανε γιατί ήταν καλός Παπανδρέου, γιατί ήταν αριστερός Παπανδρέου. Ήταν γιατί είχε ένα εργατικό κίνημα από κάτω το οποίο απαιτούσε. Άρα λοιπόν οι κόκκινες γραμμές θα παιχτούν από το τι κίνημα θα έχουμε. Πόσο θα πιέσει την κυβέρνηση της αριστεράς, καταρχάς πώς θα τη φέρει στην κυβέρνηση, θα τη φέρει να την κάνει κυβέρνηση στην αριστερά, και κατά δεύτερον πώς θα τις μπρόχνει να παίρνει, να φτιάχνει και νόμους και να νομοθετεί δηλαδή υπέρ των εργαζομένων και των λαϊκών στρωμάτων. Αν δεν υπάρξει κίνημα, δεν θα κάνει τίποτα η κυβέρνηση, δεν θα έχει στήριγμα καταρχάς. Άρα λοιπόν, νομίζω ότι εκεί θα παιχτούν τα πράγματα, τους 120, 180 κτλ. Υπήρξε απόφαση και οι συνδικαλιστές μας να κινηθούν και η κοινοβουλευτική ομάδα να είναι μέσα να το στηρίξει, το κόμμα δηλαδή συνολικά, να στηρίξει τη γενική απεργία. Αυτό είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Ο καθένας όμως θα το κάνει, δεν το αφήνει πάλι στους συνδικαλιστές, στους βουλευτές, θα καλέσει ο κόσμο να κατέβει γενική απεργία. Θα καλέσει το ΣΥΡΙΖΑ να έρθει στον χώρο εργασίας του και να γίνει περιοδία, ας πούμε, μέσα. Να φτάσει δηλαδή η γραμμή και η θέση του κόμματος σε όλους τους εργασιακούς χώρους. Θα έχουμε μαζί μας 50-100 φυλάδια της ΔΕΘ, ας πούμε, να τις δίνουμε στον κόσμο. Έχει να κάνει βεβαίως και με τη συλλογική μας αντίσταση και με την ατομική του καθενός. Εγώ λέω ότι χρειάζεται από χθες να έχουμε οργανώσει όλη αυτή την παρέμβαση. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν το οργανώνει καλά, έχουν πρόβλημα, είναι αλήθεια αυτό, γι' αυτό και κάνουμε αυτές τις μαζόξεις. Προσπαθούμε κομμάτια του ΣΥΡΙΖΑ και από την πλευρά και από την πλατφόρμα, να αριστερή και από το κόκκινο δίκτυο, να βοηθήσουμε τους συντρόφους και τις συντρόφισσες να νιώσουν αυτοπεποίθηση και να βγούμε οργανωμένα και να δώσουμε αυτή τη μάχη, ώστε οι κόκκινες γραμμές να είναι πραγματικά πολύ προχωρημένες και να είναι το εφαλτήριο για να ανοίξει η ιστορία, όπως είπαν και οι σύντροφοι, και στην Ευρώπη, γιατί πραγματικά από μόνοι μας θα είναι πάρα πολύ δύσκολο.